Σήμερα πήγαμε στο barbecue για να δούμε το ξενιάτικο μπέργκερ. Yay! Και μαζί με τον Μπάμπη. Συγγνώμη σου. Ήταν τέλειο! Γλυκό και αλμυρό και ζαλί. Λοιπόν, το καλύτερο πράγμα ήταν το pulled pork και από κάτω που είχε αυτό το ψωμάκι που που μάζευε τα πάντα και τα υγρά και τα κρέατα και αυτά και το πιανές. Ήταν τέλειο. Μπράβο σεφ. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Επίσης το ψωμάκι στη μέση. Και γενικά είχε δέσει όλο υπέροχα. Από ένα χρόνο τώρα που τρώμε στο barbecue, για μένα ήταν το καλύτερο θεματικό μπέργκερ που έχω φάει. Λοιπόν, πολύ καλό χριστουγεννιάτικο. Το French toast στη μέση, γιατί στολείται ψωμάκι. French toast στη μέση τρομερό. Η αγιώδη σάλτσα πολύ καλή. Και γεια σας foodies, που είμαστε έξω από το barbecue.